Κάτι. Γυρίσματα, τι κάνετε, ρε, πάτε καλά. Early drinks, morning person. Ναι, ο Μίκη καταρχάς δεν κατάλαβε τι δήλωσε. Ο Μίκη κατά βάθος ήταν Έλληνας. Η εφορία τον ψάχνει παντού. Δάστο. 10 εκατομμύρια πήρε. Καλά, μην Εντάξει, μιλήσει. Η τεχνική από πίσω την πήρανε. Fix the post. Αυτός που έχει τη γάτα. Να έρθει να την πάρει. Ξεκινάμε. Αφού άλλος λέει ακόμα για σούβλες, δεν ξεκινάμε. Είναι σαν να τώρα που τα σκέφτηκα αυτά. Μου είπε και ο άλλος για τα. Πώς τα λένε. Για τα πυροσκή. Για τα πυροσκή. Εγώ δεν έχω εδώ πέρα σημειώσεις. Κάτι συγκεκριμένο. Ούτε εγώ, οπότε θα αυτοσχεδιάσουμε. Ναι, όπως είναι και το concept της Act 1 γενικά. Ναι. Βασικά η ανοργανωσιά της Act 1 Φίλε, φαίνεται από το πουκάμισό σου. Το πόσο ασιδέρωτο είναι. Αυτό είναι. Και το πουκάμισό μου τέλειο. Τέλειο το πουκάμισό μου. Ωραίο είναι, απλά ασιδέρωτο. Είναι ελληνό πουκάμισο και δεν σιδερώνεται. Ισχύει γι' αυτό, εντάξει. Επίσης Έχεις ένα δίκιο, έχεις ένα δίκιο. δεν σιδερώνω ποτέ. Εντάξει, αυτό δεν χρειάζεται να βγάλεις τη φόρα ότι δεν είσαι νοικοκύρης. Δεν έχει να κάνει με τον νοικοκυριό. Όποιος έχει γάτα σπίτι του, δεν είναι δικιά μου. έχεις ένα δίκιο. Δεν είναι δικιά μου. Εγώ σκύλο, μην μπερδευόμαστε. Αυτός που έχει τη γάτα, την έχει αφήσει σπίτι του, Να έρθει να την πάρει. να την πάρει. Λοιπόν, Σε όσο. Φιλική δήλωση. Φιλική δήλωση. φιλική δήλωση. Αν ακούει, γιατί μπορεί να. Πάμε και στη σουπεράκι. Έχει και μια διαφορά ώρας, γιατί βρίσκεται κάπου λίγο πιο μακριά. Λοιπόν, Act 1, Episode 2. Όχι, αυτό είναι το episode 1. Act 1, Episode 1, επίσημο. Είχαμε pilot episode, Pilot ήταν το πρώτο. episode 0, Ναι. Και είναι. όπως ξεκίνησε και το Breaking Bad. Με pilot episode. Χθες συζητούσα για το Breaking Bad, άστο. Επεισόδιο 1 λοιπόν. 1. Και είναι Mickey 17. Mickey 17, Bong Joon-ho. Αντί να το κάνουμε στο 17ο επεισόδιο, για να ταιριάζει και λίγο με το Mickey 17. 17ο επεισόδιο του Mickey 17 θα ήταν μια δεκαετία πίσω. Σεζόν 2064. Θα είχαμε γίνει εμείς ο Mickey 17. Μακάρι να ήμασταν ο Mickey 17, θα έλεγα εγώ. Να αναφέρουμε ότι το Mickey 17 είναι βιβλίο που λέγεται Mickey 7, έτσι. Ναι, adaptation ενός βιβλίου. Ναι, το οποίο το βιβλίο πρώτη φορά στα χέρια του πήρε το 2022 ο Bong Joon-ho. Του ήρθε από το πουθενά, το βιβλίο βγήκε το 23 στην αγορά, ενώ να το αγοράσει κάποιος. Το πήρε το 2022, του άρεσε σαν θεματικό και ήθελε να το αναπτύξει σαν ταινία χολιγουντιανή παραγωγή. Να πούμε ότι ο Bong Joon-ho ήθελε να το κάνει Mickey 27. Ναι, Δηλαδή ήθελε να βάλει πολλούς παραπάνω Mickey έτσι, στην ταινία, αλλά του είπε η παραγωγή, κόψε κάτι αδερφέ, το οποίο τελικά δεν ξέρω αν χρειαζόταν. χρειαζόταν. Για να δείξει λίγο τον ανθρώπινο παράγοντα, λες. Τον grind που Εγώ έκανε. γενικά στην ταινία ήθελα πιο πολύ να βασιστεί εκεί, Ναι. σε αυτό το sci-fi στοιχείο του τι είναι η ανθρώπινη ζωή που πάντα το sci-fi. Κάτσε να πούμε αρχικά τι είναι το Mickey 17. Αν Το δεν Mickey έχουμε πει τι 17, είναι. ναι, το Mickey 17 είναι μια ταινία χολιγουντιανή παραγωγή του Bong Joon-ho με την γλυκύτατη. Γλυκύτατος άνθρωπος. Αυτό είναι γλυκύτατο σίγουρα. Με την Zen γλυκύτατη. Master Bong Joon-ho. Μεταφράστριά του που είναι πάντα μαζί του, η. Κάπου δεν θυμάμαι το όνομά τη. Αυτή η κοπέλα είναι γλυκύτατη. Είναι πραγματικά όπου τη βλέπει, γελάει πολύ με τον Bong Joon-ho με τα αστεία που κάνει και αυτά. Επειδή και αυτό είναι λίγο early drinks morning person. Είναι Zen Master ο άνθρωπος. είναι τέτοιο. Έτσι με το τσαγάκι πρωί-πρωί, γυαλί ηλίου. Τέτοια φάση. Εγώ έτσι τον φαντάζομαι να ξυπνάει. Ρόμπα, γυαλί ηλίου, τσαγάκι και έτσι να το κρατάει. Σαν Άγγλος. Εγώ πιστεύω μέσα στο τσαγάκι του σίγουρα έχει λίγο αλκοόλ. Θα μπορούσε. Καταρχάς, οι Κορεάτες ούτως ή άλλως πίνουν αλκοόλ. Γι' αυτό σου λέω, στη ζωή, γουστάρουνε δηλαδή, τέρμα. Σότζου φουλ. Ναι. Όντως. Εδώ πέρα πήγε να παραλάβει το Όσκαρ στα Parasite το 20 και όταν μπήκε μέσα και το σήκωσαν ξέρω, να πάρει το τέτοιο, δεν περίμενα να το πάρω εγώ. Λέει, έχω πιει ήδη πάρα πολύ για να παραλάβω Όσκαρ. Η δική μνήμα στο Parasite θα γίνει σε άλλο επεισόδιο. Ναι. Μια από τις καλύτερες ταινίες Ever του 21ου created αιώνα. in the history of cinema. Σίγουρα. Ναι, το Mickey 17, ναι. Είναι μια χολιγουντιανή παραγωγή. Πάτινσον πρωταγωνιστή. Τρίτη χολιγουντιανή παραγωγή του Bong Τρίτη, Joon-ho. ναι. Οι οποία μοιάζουν πάρα πολύ μεταξύ τους. Δηλαδή απέχουν πάρα πολύ από τις κορεάτικες. Είναι Ναι. εμφανής η διαφορά ανάμεσά τους έτσι. Ναι. Πολύ έντονη διαφορά. Όπως και τα budget είναι πολύ διαφορετικά, έτσι. Εντάξει, υπάρχει και language barrier που λέμε. Ναι, δεν ξέρω αν οφείλεται βέβαια πολύ στο αποτέλεσμα της ταινίας. Γιατί ίσως έχει Ναι. και κάτσα από παραγωγούς και τέτοια. Καλά, σίγουρα Που είναι τους πολύ εμποδίζουν πιο... λόγω Hollywood, κατάλαβες. Ναι, είναι πολύ πιο αυστηρή σε εισαγωγικά η παραγωγή σε σχέση με την Κορέα που έχει πιο μεγάλη ελευθερία να κάνει πράγματα. Ναι. Γιατί ένα Parasite δεν πιστεύω ότι θα μπορούσε να γίνει στην Hollywood. Σίγουρα όχι.
Και σίγουρα δεν θα μπορέσει να το δείξει τόσο καλά όσο το δείχνει στην Κορέα. Ναι. Γενικά του αρέσει του Bong Joon-ho να παίζει με τις κοινωνικές τάξεις πολύ. Πολύ και φαίνεται και εδώ έτσι. Να παίζει Έχει με πολιτική σάτυρα. Πολύ έντονη. πολιτική σάτυρα. Εμένα ίσως γι' αυτό να μου αρέσει. Ξεφεύγουμε πάλι δεν είπαμε τι είναι το Mickey. Ναι. Έχει να κάνει με μια ανακάλυψη ενός νέου πλανήτη, στον οποίο πάμε να εξερευνήσουμε και έχουμε εφευρέσει μια μηχανή η οποία είναι, ας πούμε, πολύ χονδρικά, 3D printing το ανθρώπινο σώμα. Με όλα όσα συνεπάγονται με αυτό, έτσι. Core memories, υπάρχουν Ναι. όλα, δεν χάνεις τη μνήμη σου. Ναι, δεν κάθε χάνεις φορά μνήμη. που ξαναεκτυπώνεσαι. Τίποτα, νιώθεις το θάνατο, νιώθεις τα πάντα, απλά ξαναγεννιέσαι. απ' την Πεθαίνεις αρχή, και σαν να ξαναγεννιέσαι μην από είναι αυτή τη τίποτα. μηχανή. Ναι. Εγώ θα ήθελα να μείνει πιο πολύ εκεί η ταινία και όχι στην πολιτική σάτυρα. Ξέρεις, Δεν ξέρω, αισθάνομαι- ίσως με κουράζουν οι πολιτικές σάτυρες. Δεν κάνει τόσο πολιτική σάτυρα όμως. Κάνει πιστεύω. όμως. Κάνει σε πλαίσια που θα έπρεπε να υπάρχει. Γιατί αλλά- υπάρχει αυτό, ξέρεις, η εσχροκέρδεια, ο απόλυτος έλεγχος που είμαστε σε ένα ξεχωριστό πλανήτη, στον οποίο πλανήτη ξαφνικά βρισκόμαστε, ενώ δεν γνωρίζουμε Ναι. το τι επέρχεται, δεν γνωρίζουμε τίποτα. Στέλνουμε έναν άνθρωπο να τα ελέγξει όλα, που είναι και η πρώτη σκηνή, ας πούμε, που πηγαίνει μέσα στο. Όπως φτάνουν, τον στέλνουν έξω από το διαστημόπλαιο να ελέγξει κάτι. Και του λέει, πώς νιώθεις, λέει, το χέρι σου και αυτά. Και λέει αυτός. Έχει αρχίσει να μουδιάζει. Ναι, έχω αρχίσει να μουδιάζει λίγο. Βλέπω κάτι κοκκινίλες, εγώ ξύνομαι. Και λέει, εντάξει, αυτά είναι πολύ φυσιολογικά συμπτώματα. Πες μας, στρίψε, λέει, για να φαίνεται καλύτερα στην κάμερα. Στρίψει για να φαίνεται πώς θα πεθάνεις. Ναι, για να δούμε καλύτερα τα συμπτώματα του πώς θα πεθάνεις. Ουσιαστικά ένας αναλώσιμος. Ένας είναι, αναλώσιμος ο οποίος άνθρωπος. υπέγραψε ένα συμβόλαιο να είναι αναλώσιμος και να ξαναγεννιέται μέσω του 3D printer. Ο οποίος να πούμε ότι είναι μοναδικός, Ο μοναδικός που έχει υπογράψει είναι. Ναι, είναι ο μοναδικός που κάνει αυτή τη δουλειά. Δεν υπάρχει άλλος. Είναι ο Μίκη. Τον υποδίεται ο Ρόμπερτ Πάτισον Ναι. σε μια πάρα πολύ καλή ερμηνεία. Ο οποίος Πάτινσον ουσιαστικά κάνει και multiple personalities, έτσι. Ναι. Γιατί κάθε φορά που ξυπνάει, προφανώς υπάρχουν κάποια malfunction. Όχι στον κάθε οργανισμό. φορά. Έχει τύχει, ας πούμε, γιατί δείχνει μέχρι να φτάσουμε στο 17, δείχνει πολύ λίγες στιγμές από τους υπόλοιπους Μίκη. Έχει ωραίες λεπτομέρειες τέλος πάντων στην Εγώ ήθελα εκτύπωση. να πω για τον Πάτινσον. Εντάξει, τώρα λέμε για τον Πρόσεχε το σκηνοθέτη. Ναι, πρόσεξε. Πώς ξεκίνησε Twilight, και πώς κατέληξε Ναι. Ένας ηθοποιός με τεράστιο να είναι εύρος. τόσο. Τεράστιο Ναι, εύρος. τόσο Κοίταξε, ο ταλαντούχος. Πάτινσον ανέβηκε ξαφνικά μόλις έκανε το Lighthouse. Ναι. Γενικά τον ανέδειξαν πολύ indie παραγωγές. Ναι. Ναι. Εγώ θεωρώ ότι Όχι, θα παιδιά, κάνουμε και ένα είναι πολύ επεισόδιο καλός. για το Good Time που έχει κάνει ο Πάτινσον. Το οποίο το έχω δει, θα το δω. Το υπόσχομαι. Γενικά από Good Time, από Lighthouse, από Batman που είναι και τρομερή χολιγουδιανή παραγωγή, έτσι. Τρομερά παίζει. Δηλαδή φαίνεται το εύρος είναι. Είναι πολύ Όχι, μεγάλο. είναι ταλαντούχος full, παιδιά. Πάρα πολύ Εγώ δεν το μεγάλο. περίμενα όταν έβλεπα τα Twilight. Είναι και χαμελέοντας είναι έτσι. Είναι γενικά το καλύτερο κομπλιμέντο που μπορείς να κάνεις θεωρώ σε έναν ηθοποιό είναι να μην καταλαβαίνεις, να μην σκέφτεσαι ο Πάτινσον. Σκέφτεσαι το χαρακτήρα όταν παίζει. παιδιά, ξεκάθαρα. Δηλαδή Και- σκέφτεσαι ότι είναι ο Bruce Wayne, σκέφτεσαι ότι είναι ο Μίκη. Δεν σκέφτεσαι, παίζει ο Χοακίν Φίνιξ, Όχι, όπως ναι. κάνει ο Χοακίν Φίνιξ, ας πούμε, σαν ηθοποιός. Ναι, τέτοια φάση είναι ο Πάτινσον. Ναι. Γίνεται πολύ ο ρόλος που παίρνει. Ναι. Και εγώ γι' αυτό θα ήθελα πιο πολύ να μείνει στην εξερεύνηση του χαρακτήρα παρά στην πολιτική σάτυρα. Εμένα γενικά οι πολιτικές σάτυρες δεν ξέρω, ίσως δεν έχουν πολλά layers. Είναι τόσο ξεκάθαρες που δεν χρειάζομαι Κοίταξε τώρα, να τις εξερευνήσω τόσο πολύ. Ήταν ξεκάθαρη σαν πολιτική σάτυρα, έτσι. είχε και κομμάτια πολιτικής σάτυρας, έτσι. Δεν ήταν core η πολιτική σάτυρα. Ναι. Γιατί άμα το πάρεις στο timeline, το μεγαλύτερο κομμάτι διαδραματίζεται στον Μίκη και στην εμπειρία του Μίκη στον πλανήτη αυτόν. Το core του κομμάτι ήταν αυτό. Αλλά είναι πινελιές κινητήριος πολλές. μοχλός το τι γίνεται στην πολιτική σκηνή του κόσμου. Δείχνει απλά, ρε φίλε, ότι αυτή η πολιτική, η ανώτερη, ας πούμε, γιατί αυτός ήταν ένας αποτυχημένος πολιτικός στην Αμερική, Ναι. τον οποίο τον έστειλαν εκεί πέρα για να πάει και καλά να γίνει. Να μην μας νοιάζει τι θα κάνουν. Ό,τι ανακαλύψουν, αν μπορούμε να κυριεύσουμε τον πλανήτη, τον κυριεύσαμε. Αυτό ήταν η λογική. Του στέλνουν έναν αποτυχημένο πολιτικό μαζί με ένα γκρουπ Ο ανθρώπων. οποίος ήθελε αυτή την Ναι, επίτευξη γιατί για ένιωθε να- εξουσία, έτσι. Ουσιαστικά τον βάλανε να εξουσιάσει ένα μικρό δείγμα της ανθρωπότητας. Και έχει πολύ ωραίες στιγμές για το πόσο χαζά προσπαθεί να εξουσιάσει τον κόσμο εκεί πέρα. Που τους λέει, ας πούμε, ότι από αυτή τη στιγμή εγώ θα ορίσω πότε θα κάνετε σεξ, ας πούμε. Ναι. Που τους λέει σε μια φάση. Το οποίο μπαίνει και στο κομμάτι του Μίκη, πολύ όμορφα, που ο ερωτικός κόσμος που χτίζει μαζί με την. Που είναι αρχηγός πληρώματος, δεν ξέρω τι είναι αυτή, κάτι είναι. Πώς τη λέγανε, Σίδνεϊ. Δεν θυμάμαι. Ναι, θα μπει στο μοντάζ από κάτω. Ναι. Βάζουμε συνεχώς δουλειά πάνω στην κατεύθυνση.
Δεν φτάνουν όλα αυτά που κάνει. Όλα. Επειδή δεν θυμόμαστε, βάλ' το από κάτω. Πώς έλεγε Τώρα στο... δεν θα ανοίξω τις σημειώσεις να το δω, βάλ' το από κάτω. Πώς έλεγε στο Bojack, ρε, όταν έκανε μια πολύ καλή παραγωγή. We can do it in post. You know? Ναι, fix it in post. Fix it in post. Fix it in Μα post. δεν πρέπει να το ξανατραβήξουμε. Αυτό που θα φτιάξουμε στο post, δεν είναι. We can fix all this stuff in post. Τον ερωτικό κόσμο που είχε ο Πάτινσον με την NASA τον δείχνει σε πολύ καλή αντίθεση με αυτό που είπε ότι εγώ έλεγχω το σεξ. Γιατί αυτοί το κάνουνε, δεν το κάνουνε καρνιβορικά, ρε παιδί μου. Δεν το κάνουνε επειδή έχουν ανάγκη να κάνουν σεξ. Το κάνουνε επειδή τέλος πάντων νιώθουν ο ένας τον άλλον. Και αυτή, ας πούμε, έχει και κάτι μικροπινεγιές στο τέλος, άμα θυμάσαι, που λέει ότι με κάθε μήκη ήταν διαφορετικά. Γιατί αυτός ουσιαστικά έκανε κάτι με 17 μήκη, ας πούμε. Ο οποίος έλεγε ότι ο ένας, ας πούμε, ήταν πιο οξύθυμος, ο άλλος ήταν πιο τέτοιος, ο άλλος ήταν πιο αστείος. Είχε τέτοια λεπτομέρειες, όπου αυτός προσπαθούσε να ελέγξει ακόμα και αυτό που λες ότι είναι το τίποτα, ρε φίλε. Τι θα ελέγξω τώρα αυτό το πράγμα. Αλλά είναι, νομίζω, για μένα μια πολύ ωραία πολιτική σάτυρα, γιατί actually κάτι τέτοιες χαζοπράγματα βλέπεις στην επικαιρότητα. Ναι, απλά δεν ξέρω. Εγώ το πρόβλημά μου με την πολιτική σάτυρα, τουλάχιστον έτσι όπως γίνεται τώρα, είναι ότι πάει πολύ στα όρια της καρικατούρας. Είναι καρικατούρα όμως. Είναι, ναι. Δηλαδή, άμα δεις αυτή τη στιγμή το πώς είναι ο κόσμος, Ναι, η θα μπορούσε πολιτική πολύ αρχηγοί σε εύκολα, πολλές χώρες είναι καρικατούρες. Και εντάξει, νομίζω πάει πολύ εύκολα το μυαλό κάπου. Αμερική, full πάει. Full. Βέβαια, αυτό σε δήλωσή του και σε μια εκπομπή που τον είδα που μίλησαν για αυτό το θέμα, μίλησαν για τον συγκεκριμένο άνθρωπο και είπε ότι δεν ήταν αυτός ο Είπε σκοπός. δεν ήταν ο σκοπός του. Ναι, Ναι. εντάξει. Το οποίο το ακούω γιατί αυτό που είπε. Τώρα αν μοιάζει πολύ, φταίει ο Bong Joon-ho. Ή απλά είναι ότι. Ή απλά δεν το λέει. Μα και να μοιάζει η ομοιότητα. Μπορεί απλά να είναι ότι όντως, ρε φίλε, μπορεί απλά να ψηφίσατε έναν πολύ τραγικό άνθρωπο. Κατάλαβες δηλαδή ότι είναι το εσχρό πράγμα να ψηφίσεις. Καλά, δεν μας αφορά τόσο πολύ. Κάτι δεν μας αφορά, ρε παιδί μου. Απλά θέλω να πω ότι μπορεί να είναι απλά μια καρικατούρα την οποία απλά σκέφτηκε ότι αυτό θα είναι το χείριστο πράγμα που θα μπορούσε να ψηφίσει, αλλά μοιάζει, τι να κάνω, ρε φίλε. Γιατί ούτως ή άλλως ήταν βασισμένο στο ότι αυτό που συζητάμε τώρα γίνεται τώρα, ενώ αυτός ξεκίνησε να φτιάχνει ταινία από το 22. Οπότε δεν θα μπορούσε κανείς να το κατηγορήσει actually ότι έγινε έτσι. Είναι μια ταινία που θυμίζει πολύ και το Okja, νομίζω. Θυμίζει. Έχει πολλές πινεγιές και του Okja και του Snowpiercer. Snowpiercer, βέβαια, δεν ξέρω, εμένα μου αρέσει αρκετά περισσότερο και από τα δύο. Snowpiercer, εγώ έχει τα vibes νομίζω της ατμόσφαιρας, που είναι λίγο όλα παγωμένα, Ναι, είναι λίγο τέτοιες πινεγιές. Είναι μια μίξη. Ναι. Μίξη αυτών των δύο είναι. Ναι. Τουλάχιστον σχεδιαστικά, ας το πούμε. Ναι. Και στο κομμάτι του Okja νομίζω και το ζώο που έχουν εκεί πέρα σαν η ύπαρξη του ζώου τέλος πάντων. Το αντίστοιχο γουρούνι, ας πούμε. Ναι, θα λέγαμε. μοιάζει πολύ, είναι έτσι γλυκούλικο το μωρό, το κάνει αρκετά γλυκό. Ναι, έχει πολλές ομοιότητες. Και η αιμονή της Τόνι Κολέτη με τις σάλτσες που λέει, ρε παιδί μου, οι οποίες σάλτσες ήταν. Αυτή λέγεται Κολέτη. Κολέτ. νομίζω. Κολετέ. Ναι, έτσι γράφεται τώρα. Κολέτ, δεν ξέρω. Να έρθει η κοπέλα να μας το πει. Όχι, ήταν μια πολύ ενδιαφέρον ταινία. Πολύ. Δεν θα σου πω ότι δεν αξίζει κάποιος να πάει να τη δει. Έτσι. Ναι, όντως, ενδιαφέρουσα. βέβαια. Ενδιαφέρον πλοκή. Εντάξει. Τώρα είναι για. Είναι μια general είναι για τη δεκαετία που ζούμε και για αυτά που βγαίνουν, σίγουρα αξίζει να πας να τη δεις, έτσι. Καλά, εντάξει, Bong Joon-ho και να μην αξίζει να πας να το δεις δεν γίνεται. Ναι, δηλαδή δεν θα είναι. Δεν έχει χάσει στη φιλμογραφία του. Δεν υπάρχει. Κακή ταινία δεν έχει. Όχι. Ναι. Σίγουρα δεν είναι κακή, τώρα δεν θα είναι στα γούστα όλων σίγουρα. Ναι. Δεν θα είναι. Από εκεί και πέρα δεν ξέρω, εμένα μου φάνηκε λίγο αδύναμο το τελευταίο κομμάτι μάλλον. Γιατί εστιάζει πάρα πολύ σε αυτό το στοιχείο, στην πολιτική σάτυρα. Όχι ακριβώς σάτυρα, ναι. Δεν φτάνει στα άκρα όμως. Δεν φτάνει στα άκρα. Όπως έκανε τον Don't Look Up, ας πούμε, που εμένα το τέλος του δεν μου αρέσει για αυτό το λόγο. Φτάνει στο εξωπραγματικό άκρο, ας πούμε. Δεν είναι. Θα μου πεις αυτό βασίζεται και στο λίγο προχωρημένο στάδιο κόσμου. Ενώ στο Don't Look Up το τραβάει πολύ ούτως ή άλλως. Τώρα είναι η υφή του πώς θα συμπεριφερόμασταν σαν ανθρωπότητα αν πηγαίναμε σε έναν νέο πλανήτη με το μυαλό που έχουμε τώρα. Κάπως έτσι. Κάπως έτσι το βάσισε. Το δομή. Κάπως έτσι το βάσισε. Και ναι, απλά πάει στα άκρα την καρικατούρα. Δηλαδή είναι κάποια πράγματα τα οποία είναι τόσο εξόφθαλμα, όπως τώρα δεν ξέρω αν είναι spoil. Το να κόψεις, ας πούμε, την ουρά ενός πλάσματος που βρίσκεις στο νέο πλανήτη, το οποίο κατοικούσε πριν από σένα εκεί πέρα, για να δοκιμάσεις να φτιάξεις μια σάλτσα. Ότι δεν έχει κανένα. Τρομερή αιμονή με τις σάλτσες, έτσι. Ναι, δεν έχει κανένα νόημα η ζωή του μπροστά στη δικιά μας, ότι είναι κατώτερη. Ναι. Εντάξει, παρά είναι καρικατούρα, πώς να το πω. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο. Δεν θα το κάναμε όμως, πιστεύεις.
Θα το κάναμε, λες. Δεν ρε, αφού δεν είχα φαγητό. Μ' αρέσει να είδες είμαι πιο ότι- αισιόδοξο άνθρωπο. Ναι, αλλά αυτά που έτρωγαν, με αυτό που έτρωγαν εκείνη τη στιγμή. Σου λέει έχουμε ένα αλλά- πλάσμα για να Έτσι δοκιμάσουμε. ξεκίνησε ο άνθρωπο ούτω ή άλλω. Αυτό θέλω να σου πω. Δοκίμαζε τα πάντα, ξέρω εγώ. Ναι, αλλά ήταν- Ό,τι μπορούσα να είμαι ανώτερό του, το δοκίμαζα. Ήταν οι μόνοι που έτρωγαν αυτά που έτρωγαν. Δηλαδή αυτοί που ήταν στην κορυφή τη Ναι, αλλά βλέπει, εξουσίας και της έφεραν τον Νίκη ιεραρχίας. για να δοκιμάσει τα λίγο έξτρα. Τον έφεραν, Το οποίο ήταν μια αγκιστική τέρμα-σκηνή. τον έφεραν για να δοκιμάσει τα έξτρα, τα οποία δεν θέλουν να δοκιμάσουν οι ίδιοι για να μην Ναι, μάθουν ναι, κάτι. ναι, Επειδή ναι, ήταν ναι. ο αναλώσιμος. Και να πούμε ότι στην ταινία τον Νίκη. Είναι τον ενδιαφέρουσα βλέπουνε- ταινία, έτσι. Δεν Ναι. είναι... Και χτίζει πολύ ωραία το πώ βλέπουν οι άνθρωποι έναν άνθρωπο ο οποίο μπορεί απλά να ξαναζήσει. Καλά, είναι πολύ λογικό. Δηλαδή, είναι η νούμερο ένα περιέργεια που θα είχε κάποιο. Αν είσαι τώρα εσύ αναλώσιμος, εγώ αυτές τις ερωτήσεις θα σου έκανα. Αυτή δεν το έκανα σαν ερώτηση. Πώς Γιατί είναι να πεθαίνεις, εκεί που- πώς είναι να που ξαναγεννιέσαι. πέθαινε, που ξερνούσε, α πούμε, το μόνο φυσιολογικό ήταν παιδιά, θα τον πυροβολήσω και θα φτιάξουμε καινούργιο. Δηλαδή, δεν κολλάμε τώρα σε λεπτομέρειες, α πούμε. Η αναλωσιμότητα αυτό. Ναι. Έχει πολλά ωραία στοιχεία το Mickey 17. Έχει πολλά ωραία στοιχεία. Δεν είναι σίγουρα από τι καλύτερε ταινίε του Μπογιουχό. Να το. Ναι, ίσως φταίει και η προσδοκία που είχαμε ότι είναι η επόμενη ταινία μετά το Ίσως Parasite. φταίει που μπλέχτηκε με το Hollywood. Δεν ξέρω αν αυτέ αυτό, γιατί και το Όγκουτσα και το Snowpiercer Hollywood ήταν. Ναι, αλλά είναι οι πιο Είναι αδύναμες σαν το ταινίες. Parasite όμως. Όχι, καμία Όλα σχέση. αυτά. Δεν είναι να σου πω κάτι, ούτε όλε οι υπόλοιπε Οι Hollywood ταινίες του είναι χειρότερες από όλες τις κορεάτικες. Είναι κατώτερη ποιότητα, χειρότερε δεν είναι. Εντάξει, διαφορετικά γούστα, έτσι. Τώρα υποκειμενικό εντελώς. Επίση όλε Αλλά θεωρώ όλες οι κορεάτικες που έχει κάνει, επειδή τις έχω δει όλες, είναι καλύτερες από τις αμερικάνικες. Ίσως το Snowpiercer να έβαζα πιο ψηλά από τις αμερικάνικες. Εγώ, α πούμε, το Mickey το θεωρώ καλύτερο το Όγκουτσα. Ναι, αλλά αμερικάνικες και οι δύο Ναι. παραγωγές. Ναι. Το μόνο που δεν έχω δει είναι το Host, το οποίο δεν με έχει πείσει ποτέ να το δω. Δεν ξέρω Τρομερό, γιατί. τρομερό. Το πιστεύω. Και θα το δω. Έχει αυτό το ύφος της παροδίας που θες να δεις από Κορέα και από Αμερική. Okay, ναι. Αυτό το monster movie. Το είναι και δεν είναι χώρο. Τον ενέπνευσε, πιστεύει, για να κάνει το Beast που έκανε, ας πούμε, τώρα στο Big 17. Όχι, όχι. Αυτό είναι καθαρά. Δεν έχει τέτοια στοιχεία. Καθαρά όγκτζα έμπνευση. Δεν έχει host στοιχεία τόσο. Ναι, οκ. Γιατί δεν το πάει και στο χώρο στο Mickey 17. Δηλαδή είναι. Δεν το πάει καθόλου. Ούτε λίγο. Τα πλάσματα είναι πιο αγαθά. Ούτε Αυτά λίγο. που Και βρίσκουν. αυτό είναι και το τέλος του Parasite, έτσι. Το ότι παντρεύει πάρα πολλά ζάνρα σε μία ταινία. Τα παντρεύει τέλεια, έτσι. Όχι Για ζάνρα. το Parasite είπαμε μπορούμε να κάνουμε 10 επεισόδια σερί. Άστο, το Parasite είναι να μιλάς πάρα πολλές ώρες. Γι' αυτό θέλω να σου πω ότι εγώ δεν πήγα ποτέ με την προσδοκία να δω κάτι σε Parasite. Ήξερα ότι δεν πρόκειται να το δω. Και δεν ξέρω αν μπορεί να ξανακάνει κάτι σε Parasite, έτσι. Γιατί. Απλά αναγκαστικά έχεις προσδοκίες. Είναι όπως λέγαμε τότε όταν έβγαλε ο Νόλαν το Oppenheimer. Δεν γίνεται να πας χωρίς προσδοκίες. Είναι ο Νόλαν, έχει. Εντάξει, πριν Ναι. το Oppenheimer είχε το Tenet, έτσι. Δεν ξεχνάμε αυτό. Δεν έχει σημασία. Ναι, θέλω να το Tenet ήταν μια από τις αποτυχημένες ταινίες του Νόλαν. Αποτυχημένες. Ήταν αποτυχημένη, γιατί. Αποτυχημένη και σε θέμα ταμείων, έτσι. Γιατί ήταν από τα πιο λίγα ταμεία που είχε Εντάξει, κάνει. βγήκε και σε περίεργη εποχή έτσι. Βγήκε, δηλαδή καλοκαίρι ήταν ήταν. ανοιχτά τα σινεμά οριακά για όλο το καλοκαίρι. Ναι, βγήκε σε περίεργη τέτοια, αλλά Μέσα στο COVID. ήταν και κακές κριτικές. Όπως και το Mickey 17 έχει κοντά 10 φορές το budget του Parasite, γιατί είναι γύρω στα 120 Εντάξει, εκατομμύρια. όταν πας Hollywood. Πέρα από το budget, δεν σου λέω σαν budget, δεν κάλυψε αυτό το ταμείο. Ναι. Γιατί οι προσδοκίες του να καλύψει αυτό το ταμείο ήταν ότι το Parasite που ήταν η προηγούμενη σου ταινία έκανε, ξέρω εγώ, 300 εκατομμύρια. Πόσο έκανε, πάρα πολλά λεφτά Το έβαλε Parasite έκανε πάρα πολλές επαναπροβολές από όταν πήρε το Oscar και μετά, έτσι. Σίγουρα, αλλά. Δηλαδή ο περισσότερος κόσμος τότε το έμαθε. Ναι, Είναι ότι ήταν όλοι οι. και να φίλοι πούμε σε του αυτό το σημείο κινηματογράφου ότι εμείς ήμασταν μέσα στο. στο φεστιβάλ. 260 εκατομμύρια έκανε. 260 εκατομμύρια Και με το budget έφτιαξε. πόσο, 4, Όχι, 40. 12 εκατομμύρια νομίζω ήταν. 10. Θα σου πω, 11 εκατομμύρια. Τίποτα. Ε, Αυτό 11 εκατομμύρια στην παραγωγή Hollywood βγάζει σε 2 λεπτά σκηνή με τον DiCaprio. Ναι. Αυτό είναι. Εκτός αν δεχτεί ο Δικάπριο να βγάλει λιγότερα. 10 εκατομμύρια. Όπως να δώσουμε έτσι fun fact, Wall Street δέχτηκε ο. Πώς τον λένε. πώς Τώρα τον μου λένε? πει ότι DiCaprio δέχτηκε λίγα λεφτά στο Ufo. Όχι, θα σου πω. Δεν είχε ο Σκορσέζη να δώσει λεφτά πολλά στον Τζόνα Χιλ και ο Τζόνα Χιλ δέχτηκε να δουλέψει σχεδόν αφιλοκερδός μόνο και μόνο για να δουλέψει με τον Σκορσέζη. Καλά, είναι πάρα πολλοί αυτοί που θα δεσχόντουσαν να φιλοκερδός να σου Ναι, πω. αλλά τον ήθελε ο Σκορσέζη. Τον ήθελε. Απλά του λέει ότι δεν μπορώ να σε πληρώσω, φίλε. Sorry. Εντάξει, δεν θα πάρει τα λεφτά του DiCaprio, είστε φίλοι, θα σε κεράσει κανένα ποτάκι. Ο Τζόνα Χιλ, μην τέτοια ξεχνάμε, φάση ήταν. όμως το 2013 ο Τζόνα Χιλ είχε κάνει. Ήταν όνομα. Ναι. Έπαιρνε λεφτά, δεν έπαιρνε Δικάπριο λεφτά. Μιλάμε τώρα για λεφτά που γελάμε εδώ πέρα στην Ελλάδα. Με εκατότατους μισθούς και τέτοια. Τώρα δεν έπαιρνε λεφτά, θα πήρε κανένα 3-4 εκατομμύρια αντί για 10. Όχι, ρε, με κάτι με
20.000 ευρώ πήγε. Και 20.000 Δολάρια. Θα σου πω. Κλείεται μόνο τόσο. Θα σου πω. Πολύ λίγα λεφτά είχε πάρει. Πολύ λίγα λεφτά θα δει κανένα 2 εκατομμύρια και θα είναι πολύ Όχι, λίγα. όχι. Περίμενε. Ησυχάστε λίγο. Θα το βρούμε. Μιλήστε όμως εσείς, μέχρι να το ψηφώ εγώ. Γιατί και στο 7, ας πούμε, που κάναμε στο προηγούμενο επεισόδιο, Ναι. η παραγωγή ήταν περίπου 40 εκατομμύρια. Και τα 30 παίζανε μόνο για τους ηθοποιούς. Όχι ψέματα, λάθος. Άλλη ταινία σκέφτομαι. Το Departed σκέφτομαι του Σκορσέζη. Επειδή είπε Σκορσέζη. Είδες. Αδύναμος τελικά ο Σκορσέζη με τα λεφτά. Όχι, γιατί παίρνει μεγάλο κάστρε, φίλε. Παίρνει δυνατό μεγάλο cast. Και δεν έχει Στο χάσει σχεδόν ποτέ Departed έτσι. ήταν περίπου 40 εκατομμύρια το budget και μόλις πήρε όλα τα ονόματα που πήρε, εκτοξεύτηκε στα 60.000 δολάρια πήρε, φίλε. 60.000 δολάρια, Γιώργο. 60.000 δολάρια και ο Ντικάπριο πρέπει να πήρε 12 εκατομμύρια. Είναι 2 χρόνια ένας μέσος μισθός της Αμερικής. Για μια ταινία τι πήρε, τα 60.000. Δεν είναι. Κάτσε ρε, ο μέσος μισθός της Αμερικής παίζει ένα γύρω στα 45.000 το χρόνο 50. Αν πεις κατώτατος τι είναι 30. Εντάξει, μην το πάρει έτσι όμως. Μην το πάρει έτσι. Είναι ότι πήγε να δουλεύει για κάτι το οποίο έκανε. Δεν είναι λεφτά, ρε φίλε, για ηθοποιό τέτοιου βεληνικούς. Μπορούσε να πάει σε άλλη ταινία και να πάρει κάτι εκατομμύρια, όπως λες. Εμείς εδώ το κάνουμε τζάμπα αυτό που κάνουμε. Δεν έχει σημασία. Θα σου πω και πόσο έχει πάρει ο Ντικάπριο, έτσι. Καλά τώρα, το τι παίρνει ο Ντικάπριο που μπορεί να επιλέξει για να ό,τι δούμε. ρόλο θέλει και Θα μπορούσε να να παίξει όπου θέλει. Θα μπορούσε να κόψει λεφτά από το δικό του, έτσι. Το payment. Εντάξει, όμως θα είναι και ο πρωταγωνιστής. Και ο Τζόνα Χιλ ήταν, έτσι. Δεύτερο ρόλο. 10 εκατομμύρια πήρε. Και άλλο πήρε 60.000. Δηλαδή, καταλαβαίνει τη διαφορά. Καλά, μην μιλήσει. Εντάξει, Η τεχνική από πίσω την πήρανε. Fix it in post. Ναι, fix it in post. Αλλά το budget σε όλες τις ταινίες σίγουρα στο Hollywood ξεφεύγουν, έτσι. Ξεφεύγουν γιατί μιλάμε για ονόματα όπως Disney, μιλάμε για όλο το Hollywood, το Los Angeles, μιλάμε για άλλα λεφτά τελείως. Δεν μιλάμε για παραγωγές τώρα ούτε Ελλάδας, ούτε Ευρώπης, ούτε τίποτα. Όλοι αυτοί. Πώς έχουμε φτάσει από το Mickey 17 στον Ντικάπριο και πόσα λεφτά Για πήρε το στο Parasite. Wall Street. Για το Parasite. Αυτό εκεί ήθελα να καταλήξω. Πώς πήγαμε στο Parasite ενώ κάνουμε για το Mickey 17, ούτε αυτό το ξέρω. Δεν είναι μήκη 17 μόνο. είναι Όταν πολύ αφήνει τον πιο Γιώργο να χωρικά. μιλάει μόνο του, αυτό εκεί καταλήγει. Αντί να του κάνει η Κατερίνα τόση ώρα από πίσω, έτσι κόψε, κάνε τέτοια. Ναι. Τίποτα. Εντάξει, Εκεί. ξεφεύγω κάποια φορά. Εκεί. Ξεφεύγω, τι να κάνω. Τι να κάνει, να μην ξεφεύγει. Προσπαθώ. Να βλέπει τον οπερατέρ. Για τον Bogey Ho- Τηλέφωνο. Τι τηλέφωνο, ρε. Κάτι. Τι γυρίσματα, τι κάνετε, ρε, πάτε καλά. Μετά εμένα είπατε για τα τηλέφωνά μου. Αλλά είναι ο Σκορσέζε, ρε φίλε. Εσύ δεν θα πήγαινε να κουβαλά στο νερό τζάμπα. Θα του δίνει και μια κάρτα Act 1. Εννοείται. Θα το έκανα αυτό και να έρθει να μιλήσουμε εδώ πέρα. Ένα 5 λεπτό, ό,τι θέλει. Χωράει εδώ ο Μάρτιν. Είναι Μάρτιν εντάξει, δεν είναι χωράει. μικρό όμω. Εγώ θα πήγαινα πίσω στο κάμερα και μιλήσω εδώ Μάρτιν μόνο. Είναι μικρό όμω. Είναι μικρούλης. Θα μπορούσαμε να τον έχουμε εδώ στη. Ιταλό, γλυκούλη. American Italian. Ναι. Θα μας έβριζε στα Ιταλικά με έβλεπε όλο αυτό. Τώρα Άστο. τρομερή παραγωγή με ελληνική Θα πατάτα. έβλεπε το τελικό αποτέλεσμα και θα έλεγε μπράβο, ρε παιδιά. Τι έχετε κάνει εκεί πέρα. Θα έλεγε όμως, δείτε εδώ οι νέοι με πόσες δυσκολίες έχουν γυρίσει αυτό το πράγμα. Αυτό, μα Ενώ εκεί αυτός είναι. παίρνει εκεί τα 250 εκατομμύρια παραγωγές τέτοια. Να τη δούνε τη ταινία. Να τη δούνε. Εγώ πιστεύω ναι, πρέπει να πας να τη δεις. Έχει κάτι καλύτερο να δεις. Όχι. Άρα Όχι. Δεν Όποιος έχει. θέλει Και να δεν πάει. ξέρω αν θα έχει τώρα στα κοντά. Κάτι καλύτερο να δεις. αυτό προβληματικό φέτος, παιδιά. Δεν ξέρω, εγώ έβλεπα τις κινηματογραφικές προβολές φέτος. Εντάξει, όμως σου είπα. Εντάξει, έχει πράγματα να πας πάντα. Όχι, δεν είναι μόνο αυτό. Ρε εσύ, πολλές ταινίες που είναι λίγο κρυμμένες, δηλαδή κάτι indie παραγωγές και κάτι τέτοια, είναι κρυμμένες μέχρι να βγουνε. Ανώρα, Μέχρι να κάνουν ντόρο. Ναι, ανώρα όταν βγήκε, ξεκίνησαν ήδη παραγωγή και εν τέλει ήταν μια πάρα πολύ καλή ταινία. Αν ώρα όμως ήξερες από πίσω ποιος είναι ο συντελεστής. Ήξερες ότι είναι ο Σον Μπέικερ και είναι η καινούργια του ταινία που έχει κάνει το Florida Project που ήταν πάρα πολύ καλή ταινία. Ναι, ρε Οπότε παιδί θα μου, αλλά- πάω να τη δω με βάση αυτό. Όπως και στον Bong Joon-ho τώρα, γι' αυτό πάει ο κόσμος. Εγώ, ας πούμε, Όποιος για να σου πήγε πω, έτσι, δεν για να σου πήγε- πω δεν ειλικρινά, πήγε. εγώ όταν μπήκα στο Olympion το 19, όταν πήγαμε και μπήκαμε και είδαμε Parasite, εγώ απλά ήξερα ότι θα πάω να δω το Parasite. Ναι, δεν ήξερες. Δεν ποιος ήξερα είναι. ούτε τον Bong Joon-ho, ούτε τίποτα. Από τη στιγμή που το είδα, λέω, what? Τι είδαμε αυτή τη στιγμή. Και έκατσες να δεις όλο Και αυτό. έκατσα να δω όλες τις υπόλοιπες. Οπότε, και υποθέτω πολλοί έτσι. Πολλοί δεν είχαν δει πραγματικά Bong Joon-ho μέχρι να φτάσουμε. Είχα δει ψάματα, είχα δει το Snowpiercer, αλλά δεν ήξερα ότι είναι δικό του. Ναι, και εγώ. Γιατί είναι και άλλο πράγμα εντελώς έτσι. Είναι νύχτα με μέρα οι ταινίες. Το Snowpiercer με το Parasite. Καλά, είναι Εξίσου αυτό, καλές αυτό και οι που δύο, είπαμε, αλλά- η διαφορά με την παραγωγή, έτσι. Ναι. Κορέα με Και το, Αμερική. και το Parasite σου λέω δεν πιστεύω ότι μπορεί κάποια ταινία να το ξανακάνει αυτό. Κάτσε, εντάξει. Έχεις εσύ αντίστοιχη ταινία που να μου πεις ότι κάνει αυτό το πράγμα που κάνει το Parasite. Του παντρεύει τόσα πράγματα μαζί. Στο μυαλό μου δεν έχω κάτι να σου πω. Είπαμε σε άλλο επεισόδιο του Parasite. Σε άλλο επεισόδιο, ναι. Ναι, το Mickey 17 overall ήταν μια. Εγώ θα πω ότι είναι μια πολύ ενδιαφέρον ταινία. Δηλαδή είναι το θεματικό που θίγει
στον ανθρώπινο χαρακτήρα, στο πώς ο Μίκη ο 1 με τον Μίκη 17 έχουν τόση διαφορά σαν χαρακτήρες, γιατί ο Μίκη 1 ήταν ένας πολύ άνθρωπος. Υπόγειες διαφορές, έτσι, δεν τις παρατηρείς πολύ εύκολα. Ναι, δηλαδή, βέβαια το Μίκη 17 με τον 18 έχει εκεί τις παρατηρείς και ναι, εντάξει, υπάρχει και λόγος, φαίνεται δηλαδή. Ναι, υπάρχουν και κάποιοι Μίκη ήταν πιο καπιτονικοί, κάποιοι ήταν πιο ενδιαφέρον, κάποιοι ήταν πιο της παρέας, δηλαδή είχε κάτι τις πινεγιές που έτυχε να ξυπνάει ας πούμε και να λέει στον άλλον, ξέρεις, απευθείας μια συζήτηση. Ενώ ο Μίκη σαν Μίκη δεν το έκανε αυτό. Ήταν άνθρωπος, ναι, δεν μιλούσε, γι' αυτό και ήθελε να γίνει αναλώσιμος. Τέτοιος τι πιστεύεις, πώς τον λένε τον φίλο του, Steven Yeun, πώς τον λένε? Steven Yeun. Κάπως έτσι ένας. Ο έγινε πάρα πολύ γνωστός από το Walking Dead, έτσι. Πάρα πολύ γνωστός από εκεί, ναι. Σ' άρεσε ο χαρακτήρας? Ωραίος χαρακτήρας, λίγο μονοδιάστατος βέβαια, ήταν και αυτός το πιο κωμικό στοιχείο της ταινίας. Δηλαδή ένας partner ο οποίος κατέληξε να τον χρησιμοποιεί σε όλη την ταινία τον Μίκη για το δικό του συμφέρον. Ναι. Πάρα πολύ καλός βέβαια, ταινίας. αναφέρεται κάποια στιγμή στην ταινία ότι και πριν γίνει αναλώσιμος ο Μίκη τον χρησιμοποιούσε. Γιατί μαζί είχαν αποτύχει σε μια εταιρεία, κάτι τέτοιο είχαν κάνει. Τον είχε κλέψει κάτι λεφτά, κάτι. Ναι, από την αρχή ως το τέλος της ταινίας αυτό το ρόλο έχει. Όπως και του είπε να πάνε να γίνουν, ξέρω εγώ, να πάνε σε αυτό το πράγμα που θα έκαναν στο Nilfheim. Και του είπε, ξέρω εγώ, να πάνε να δηλώσουν συμμετοχή και αυτός εν τέλει ήταν αρχηγός, κάτι, δεν ξέρω εγώ τι. Και ο Μίκη ήταν αναλώσιμος, ξέρω εγώ. Ναι, ο Μίκη καταρχάς δεν κατάλαβε τι δήλωσε. Δηλαδή, του λέγανε, το διάβασες αυτό που είπε. Το διάβασες αυτό που υπέγραψε. Λέει τώρα τι να πω, όχι, δεν το διάβασα. Ο Μίκη κατά βάθος ήταν Έλληνας, μάλλον. Ο Μίκη ήταν Έλληνας. Αυτό ακριβώς. Λεφτά θα πάρω, αυτό έχει σημασία. Έγραψε εδώ, θα βάλω λεφτά. Τα λεπτά γράμματα. Το δάνειο που χρωστάω. Αυτό επίσης είναι πολύ παράδοση στην ταινία. Ο Μίκη ήταν. Ότι χρωστάει πάρα πολλά λεφτά στη γη και βγάζει λεφτά στο Nilfheim για κάτι το οποίο κάνει η δουλειά του, α πούμε, αυτή που είναι. Και έχει σε μια φάση στο τέλος, στη μέση, δεν θυμάμαι πού, που λέει σε μια φάση, ρε φίλε, τα λεφτά που παίρνω. Βγάζω άξιο λεφτά για να πληρώσω εκεί που είμαι. Έλληνας, εντελώς. Η εφορία τον ψάχνει παντού. Ναι. Άρα, συνοψίζοντας, το Μίκη 17 είναι μια ταινία για έναν Έλληνα. Ακριβώς. Τον Μίκη. Για να εστερνιστεί τι γίνεται στην πραγματική κοινωνία. Αυτό λες να σκέφτηκε ο Bong Joon-ho. Κοιτάξτε, θα πούμε να σημειώσουμε και η Κορέα ζει σε αντίστοιχες συνθήκες, έτσι. Η Κορέα τώρα είναι πολύ περίεργη κατάσταση. Ναι, αλλά Βόρεια, η Κορέα έχει πολύ έντονη διαφορά στις κοινωνικές τάξεις. Δηλαδή, οι πλούσιοι είναι πραγματικά πλούσιοι και οι φτωχοί, μεσαία τάξη να πούμε, απλά ελληνικά δεν υπάρχει. Ναι, γι' αυτό και σε όλες τις ταινίες του παίζει πολύ με αυτό το θέμα. Ναι, τον νοιάζει πολύ είναι αυτό. κάτι τον οποίο τον έχει επηρεάσει πάρα πολύ. Ναι. Και γενικά όλους τους Κορεάτες. Και στα κορεάτικα, άμα δείτε. Ναι, σαν δράμα που βλέπεις εσύ, εκεί στο Netflix. Φουλ πατριαρχική, πιο πολύ από εμάς. Πάρα πολύ. Ναι. Πάρα πολύ. Ναι. Εγώ δεν έχω εντρυφήσει τόσο στην κουλτούρα Και τους. πολύ Στις ταινίες τους έχω εντρυφήσει. Ναι, και οι ταινίες όμως το δείχνουν πολύ αυτό. Το δείχνουν. Το δείχνουν πολύ έντονα. Και στην εικόνα τους έχουν πρόβλημα. Δηλαδή είναι πολύ με το να αλλάξουν το πρόσωπό τους. Ναι, είναι. Παιδιά κάνουν φουλ πλαστικές. Τα δόντια τους αυτά. Και τι τους πίεση στην Κορέα. Εκεί δεν είναι τυχαίο που δίπλα τους βρίσκεται η Βόρεια Κορέα, έτσι. Καλά, δηλαδή, σίγουρα έχει μεγάλη επιρροή. Το πόλεμο ούτως ή άλλως και έχουν μείνει αυτά. Και οι νέοι προσπαθούν να ξεφύγουν από αυτό. Γι' αυτό πάρα πολλοί πηγαίνουν στην Αμερική. Ναι, σίγουρα. Εντάξει, και είναι καταφύγιο εσύ τώρα. Η Αμερική είναι καταφύγιο για πολλούς. Ναι. Μπορεί να γίνονται όλοι οι ταξιτζίδες και πιτσαδόροι, αλλά είναι καταφύγιο. Το American Dream δεν μπορεί να το ξεγράψουν από το μυαλό τους. Δεν μπορεί. Εδώ πέρα οι Αμερικάνοι δεν μπορούν να το ξεγράψουν. The Land of the Free. The Land of the Free σίγουρα δεν είναι. And the Home of the Brave. Αυτό ίσως. Εγώ έχω καταλήξει ότι το American Dream απλά είναι μια κόλαση. Θα μπορούσε να το πει αυτό κάποιος που είναι 20 χρονών. Μήπως είναι η πιο εκλεπτισμένη Gen Z κοπέλα που υπάρχει. Ever. Θα μπορούσε. Δεν είναι μόνο κοπέ, είναι ο άνθρωπος γενικά. Η Gen Z είναι μια Βασικά κατηγορία. να πούμε ότι από πίσω από την κάμερα δεν υπάρχει άνθρωπος. Είναι άειλη. Δεν έχει μια μορφή. οντότητα. Δεν μπορούμε να το περιγράψουμε. Ένα AI είναι. Το οποίο το ρωτάμε πράγματα και δεν όντως απαντάει. AI. Κακοφτιαγμένο AI. Αυτά για το Μίκη 17, αυτά για τον Bong Joon-ho προς το παρόν. Θα υπάρξει αφιέρωμα σίγουρα. Αφιέρωμα θα είναι το Parasite, ρε φίλε. Όχι, έχει όχι. κι άλλες. Έχει Memories of Murder, έχει Mother.
Στο οποίο μάδε μπορεί να διαφωνήσουμε λίγο. Ελάχιστα. Θα δούμε. Καλά, γενικά διαφωνούμε πολύ, αλλά. Εντάξει, ρε παιδιά, άμα δεν υπάρχει διαφωνία, πώ θα κάνει συζήτηση, έτσι. Μην λέμε. Εντάξει, τώρα ο Γιώργος δεν είναι πιο εύκολο. Συνήγορο του διαβόλου πρέπει να είσαι λίγο πάτης. Devil's Advocate ήταν hit αυτό για την επόμενη ταινία που θα βγούμε. Μάλλον όχι. Όχι, σίγουρα όχι. Σίγουρα όχι. Σίγουρα όχι. Αυτά. Δεν έχουμε κάτι παραπάνω να πούμε για το αυτά. Είναι μια OK ταινία. Εγώ πιστεύω είναι fan to watch. Όχι fan να to watch. πάτε να τη δείτε. Αξίζει να πας να τη δεις. Εγώ πιστεύω. Έχει πολλά καλά στοιχεία. Έχει καλά στοιχεία. Και σίγουρα, άμα λατρεύεις την πολιτική σάτυρα, αξίζει να πας να τη δεις έτσι. Να σας αφήσουμε. Καλά, είπαμε για το Annotations και αυτά. Κατερίνα, ξέρεις. Ξεκίνησε τα δικά του πάλι. Κλείστε το. Μαζεύτε τα όλα. Πάμε, παιδιά, έχω πεινάσει.